Με αφορμή τις τελευταίες εξελίξεις στην υπόθεση του ΟΠΕΚΕΠΕ, σας απευθύνομαι σήμερα χωρίς περιστροφές και υπεκφυγές. Αυτή είναι η ευθύνη μου, ως Πρωθυπουργός, αλλά και ως Πρόεδρος μιας μεγάλης παράταξης, της οποίας η ιστορία ταυτίζεται με τη διαδρομή της μεταπολιτευτικής Ελλάδος. Με τις καλές και λιγότερο καλές στιγμές της. Θέλω να κάνω 3 επισημάνσεις. Πρώτον, η αποστολή δικογραφίας στη Βουλή με αίτημα την άρση της ασυλίας 11 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας συνιστά σοβαρή εξέλιξη, για την οποία οφείλω να τοποθετηθώ αναλυτικά. Θυμίζω ότι η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία θεσμοθετήθηκε το 2020 και στηρίχθηκε πλήρως από την κυβέρνησή μας. Το δε υλικό, πάνω στο οποίο εδράζει τα αιτήματά της, είναι προϊόν νόμιμων επισυνδέσεων που έγιναν από τις διοκτικές αρχές και πάλι αυτής της κυβέρνησης, χωρίς να υπάρξει προφανώς καμία παρέμβαση στο έργο τους, αφορώντας βέβαια συμβάντα όχι σημερινά, αλλά του 2021. Τα μέλη της κυβέρνησης που αναφέρονται στην υπόθεση υπέβαλαν αμέσως την παραίτησή τους. Τα δε αιτήματα ασυλίας θα συζητηθούν αύριο στην Επιτροπή Δεοντολογίας της Βουλής. Ήταν άλλωστε η Νέα Δημοκρατία που τροποποίησε το Σύνταγμα, ώστε η άρση της ασυλίας των βουλευτών να γίνει ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Τιμά τους βουλευτές μας η απόφασή τους να ζητήσουν την άρση της κοινοβουλευτικής τους προστασίας. Όμως από την πρώτη επεξεργασία των στοιχείων είναι σαφές πως δεν έχουν όλες οι υποθέσεις την ίδια βαρύτητα. Ενώ όμως είναι βέβαιο, κανείς από τους βουλευτές μας δεν κατηγορείται ότι αποκόμισε οικονομικό όφελος. Με δεδομένο ότι ο δυτικός νομικός πολιτισμός έχει δώσει αγώνες για να καταδειχθεί το τεκμήριο της αθωότητας, τονίζω ότι θα κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου για να το υπερασπιστώ. Γι' αυτό και ζητώ από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, μετά την άρση της ασυλίας των βουλευτών μας, να προχωρήσει ταχύτατα σε όλες τις ανακριτικές ενέργειες και να αποφανθεί αν, σε πόσους και σε ποιους προτίθεται να ασκήσει διώξεις. Και όταν λέω ταχύτατα, το εννοώ. Γιατί μιλάμε για βουλευτές μας, οι οποίοι έχουν ήδη υποστεί προσωπικό αλλά και πολιτικό πλήγμα. Έχουν συνεπώς το ελάχιστο δικαίωμα να υπερασπιστούν τους εαυτούς τους. Η δεύτερη επισήμανσή μου για τον ΟΠΕΚΕΠΕ αφορά την μάστιγα των πελατειακών σχέσεων, που επί δεκαετίες περνούσαν σαν παλαιοκομματική σκητάλη από τα χέρια της μιας κυβέρνησης προς την επόμενη. Απέναντί της έχω σταθεί αυτοκριτικά πολλές φορές. Όπως και για το γεγονός ότι δεν έκανα νωρίτερα δραστικές παρεμβάσεις για να σπάσει το απόστημα. Όμως η μεγάλη μεταρρύθμιση τώρα υλοποιείται. Ο ΟΠΕΚΕΠΕ όπως τον ξέραμε δεν υπάρχει πια. Η ευθύνη του προσδιορισμού και αποπληρωμής των αγροτικών ενισχύσεων μεταβιβάστηκε στην ΑΔΕ. Και όπως σήμερα δεν ζητάμε διευκολύνσεις από την ΑΔΕ για φορολογικά θέματα, το ίδιο θα ισχύει στο εξής και για τις επιδοτήσεις. Είναι μια μεγάλη αλλαγή που θα ωφελήσει πολύ κάθε έντιμο αγρότη και κτηνοτρόφο. Και εδώ επιτρέψτε μου έναν πιο προσωπικό τόνο. Φτάνει πια με τους υποκριτές που ανακάλυψαν ξαφνικά ότι τα ρουσφέτια στον τόπο ξεκίνησαν το 2019. Τέτοιες πελατειακές σχέσεις συνοδεύουν το ελληνικό κράτος από τη σύστασή του. Είναι από τους βασικούς λόγους της εθνικής μας υστέρησης σε σχέση με την Ευρώπη. Σας μιλώ από καρδιάς. Προφανώς δεν προέκυψα από πολιτική παρθενογένεση. Όποιος βουλευτής εκλέγεται με σταυρό, διατηρεί πολιτικό γραφείο και ισχυρίζεται πως δεν έχει κάνει ποτέ κάποια εξυπηρέτηση, είναι απλός ψεύτης. Όμως, από το 2019 αγωνίζομαι να μετατρέψω την Ελλάδα σε σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος, στο οποίο δεν θα χρειάζεται να γνωρίζεις προσωπικά τον βουλευτή, προκειμένου να αντιμετωπιστείς με αξιοπρέπεια από το δημόσιο. Το μεγάλο στίχημα του ψηφιακού εξυγχρονισμού που κερδίζουμε μέρα με την ημέρα δεν στοχεύει μόνο σε μια καλύτερη καθημερινότητα για όλους, αλλά στην αντιμετώπιση της μικρής ή μεγαλύτερης διαφθοράς που μπορεί να κρύβεται σε κάθε διαδικασία στην οποία επισέρχεται ανθρώπινος παράγοντας. Οι νοοτροπίες αιώνων, βλέπετε, δεν αλλάζουν δυστυχώς από τη μια στιγμή στην άλλη. Γι' αυτό και πρέπει να στερήσουμε από το ρουσφέτη το πολιτικό του οξυγόνο. Πώς? Σήμερα οι συντάξεις βγαίνουν σε σύντομο διάστημα και όχι σε 3 χρόνια. Άρα γιατί να πάρεις τον βουλευτή για να ζητήσεις να βγει πιο γρήγορα η δική σου? Στη χώρα, όταν υπάρχουν αρκετά κρεβάτια εντατικής, ποιος ο λόγος να απαιτεί κάποιος προνομιακή μεταχείριση? Από τη στιγμή που οι κλήσεις στις τροχές επιδίδονται αυτόματα και ψηφιακά, ποιος θα μπορεί μετά να θέλει να σβηστεί η δική του?
Τώρα που η θητεία εξυγχρονίζεται και όλοι υπηρετούν στο στρατό ξηράς με τους ίδιους όρους, χάνει πλέον το νόημά του το στρατολογικό ρουσφέτη. Και όταν, όπως δρομολογούμε, δορυφόροι καταγράφουν τις καλλιέργειες και όλα τα ζώα έχουν ηλεκτρονική σήμανση, τελειώνουμε οριστικά με τα ανύπαρτα κοπάδια και τα εικονικά βοσκοτόπια. Όλες αυτές είναι πολιτικές που υλοποιούνται ήδη και αλλάζουν το βαθύ κράτος. Για να το πω διαφορετικά, μόνο ο ψηφιακός εξυγχρονισμός και η διαφάνεια μπορούν να μας απαλλάξουν από ξεπερασμένες πρακτικές που δεν χωρούν στον 21ο αιώνα. Τέλος, το τρίτο μου σχόλιο αφορά το πολιτικό σύστημα συνολικά. Κανείς, και πρώτος εγώ, δεν μπορεί να κλείσει τα μάτια του στην κρίση εμπιστοσύνης, η οποία απευθύνεται όχι μόνο στους θεσμούς, αλλά και στο πολιτικό προσωπικό της χώρας συνολικά. Μια πρόκληση, βέβαια, που απασχολεί όλες τις φιλελεύθερες δημοκρατίες. Εμείς, ωστόσο, έχουμε χρέος να ασχοληθούμε με τα του οίκου μας. Έχουμε φτάσει, νομίζω, σε ένα σημείο καμπής. Ως Πρωθυπουργός, λοιπόν, αλλά και ως Πρόεδρος ενός κόμματος που εγγυάται τη σταθερότητα και την ασφάλεια, οφείλω να αξιολογήσω τη συγκυρία όχι μόνο ως δίδαγμα μιας αρνητικής εμπειρίας, αλλά και ως μια νέα αφετηρία μάχης με το βαθύ κράτος. Με πρώτη τη δική μου παράταξη να γίνεται δύναμη ρήξης με τα κακό κείμενα και να αναμετρέται με ειλικρίνεια και γενναιότητα με τις δικές της αδυναμίες. Έτσι θα εισηγηθώ προς συζήτηση στο δημόσιο διάλογο μια νέα δέσμη θεσμικών τομών, πέρα των προτάσεών μας για τη συνταγματική αναθεώρηση. Ανάμεσά τους το ασυμβίβαστο Υπουργού και Βουλευτή, με αντικατάσταση του Υπουργού στη Βουλή από τον πρώτο επιλαχόντα για όσο συμμετέχει στο Υπουργικό Συμβούλιο και με ταυτόχρονη αναβάθμιση του ρόλου του Βουλευτή. Προφανώς οι παραπάνω προτάσεις θα τεθούν σε διαβούλευση με την κοινωνία ώστε να υλοποιηθούν μετά τις επόμενες εθνικές εκλογές. Θα αποτελέσουν επίσης μέρος των δεσμεύσεων, τις οποίες θα αναλάβουμε εφόσον ο λαός μας εμπιστευτεί ξανά. Και πάντως σίγουρα σηματοδοτούν την προσωπική μου απόφαση η πατρίδα να κερδίσει οριστικά τον πόλεμο με τα δεσμά του παρελθόντος της. Με άλλα λόγια, βαδίζοντας προς το ορόσημο του 2030 και τους 2 αιώνες από την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους, καλούμαστε να αναμετρηθούμε με όλες εκείνες τις διαχρονικές παθογένειες που δεν ξεριζώσαμε ακόμα. Και παρά τις δυσκολίες και παρά τις αντιδράσεις, είμαι σίγουρος ότι οι Ελληνίδες και οι Έλληνες θα στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Προσπάθεια εξυγχρονισμού και αναβάθμισης της δημόσιας ζωής. Η χώρα θα νικήσει ό,τι έρχεται από το χθες και την κρατά πίσω. Και η πορεία της στο εξής θα είναι μόνο μπροστά. Με πρώτο και καθοριστικό σταθμό τις εκλογές του 2027.